Γεια σας gamers, άμα ακούτε. Μισό, τι έγινε τώρα. Μισό, γιατί δεν έχω και την κάμερα εδώ. Γεια σας gamers, τι κάνουμε, πώς είμαστε. Θα παίξω να βάλω ένα βίντεο γιατί το YouTube δεν με αφήνει. Είπε βάλω αριθμούς και τα λοιπά. Δεν θα βάλω. Θα σας δείχνω 15 λεπτά. Λογικά θα πάει 13 λεπτά, θα το κόψω το βίντεο. Και τα επόμενα θα τα κάνω βίντεο και θα τα αναφέρω μαζί. Όχι, το πάει κοντά. Οκ, πάμε. Θα ξέρετε, έχει πολύ rage. Μπορώ να πάρω και νερά, αλλά καταλαβαίνετε πως πάει να βάλουμε λεπτά και πίσω στο παιχνίδι. Για να καταλάβει να παίξει αυτό το παιχνίδι. Τέτοια βίντεο να κάνει 2 ώρες, μια εντολή. 2 ώρες, μια εντολή. Μισό. Σε αυτό το βίντεο που έχω κάνει το today. Για τώρα. Σε ένα λεπτό ολόκληρο βίντεο τι έκανε ρε. Έλα gamers, είχα προχωρήσει το παιχνίδι, την πήρα. Μεγάλη. Θα φασώ και μέσα στο βιντεάκι σου. Είναι άλλη μαζί. Μόνο γάλα έχω. Δεν το σχολιάζω γιατί αυτό φαίνεται. Έχω τόσες διαφημίσεις εδώ, γι' αυτό δεν το έπαιξα. Είχα πάρα πολύ διαφημίσεις. Δεν έκανα άλλες πολλές, τώρα πες καθίσεις και το δείτε. Δεν ξέρω πόσο ώρα τα βρω. Δεν ξέρω. Πίσω να το κλείσει και 13. Εντάξει gamers, στον άλλο μήνα θα κάνω βίντεο. Άλλο θα κάνω. Αρκετά. Δυστυχώς δεν μπορούμε να δούμε το παιδί για φύγει αυτό ή κάτι. Να επιθυμήσει. 3, 2, 1. Δηλαδή, όχι, θα κάνετε το τέταρτο τι κάνω. Όχι, κάτσετε. Θέλετε, δεν θέλετε. Έλα, να δείξω το κούκκουλ πώς με κοροϊδεύει. Το λέει ποτέ δεν κάνει. Κοροϊδεύει ολόκληρο το κούκκουλ. Αν το κουκκουλμίστε, δεν θα πω τίποτα τρώω. Έχει χάρη και για μικρά παιδιά στους παραγματών. Να, αυτό το πάμε τώρα. Και παιδιά κατεβαίνω από στον κούκκουλ. Παιδιά ψυχρανία. Μου το έχει κάνει 3 φορές συνεχόμενες. Βέβαια πόση ώρα κάνουμε το βίντεο. Επιστρέφουμε στο παιχνίδι. Να είμαστε τέλος. Πάμε κάτι να πάτε διαφημίσει. Γι' αυτό είστε, βλέπετε να το διαφημίσεις. Το ποντάρι της εδώ γι' αυτό. Όχι. Μισό έκλεισε την κάμερα. Αν σας αρέσει αυτό το βίντεο, Να δείτε, ναι. Εντάξει, είναι φτηνό να το δείχνω για πράγματα που έχω πάρει. Τα παίρνετε. Ναι, Πάσα πιθανότητα. Εσχέτε παίρνετε πάτε στο manage. Ναι, τα πήρα. Πήρα άλλο τα πλέον. Μισό. Δείτε λίγο τι μου είπε. Μπράβο πάλι αυτή το κολόσο μου. Δεν θα τι έγινε έτσι, τι γίνεται. Ακούστηκε κανονικά ότι τα αποβλήσεις και εσύ. Λυθώς το κοινό δεν δες. Δεν θέλω να αγοράσω κάτι, δεν βλέπω διαφημίσεις. Κάπου πάμε να βγω. Ούτε διαφημίσεις. Κόψτε να, θα τους κόψω εγώ. Δεν θα τους κόψω, ζείτε. Κόψτε τώρα. Ρε βαρετέ. Κόψτε παιδιά, δεν το κόψει. Αν δεν το κόψετε ποτέ τώρα το βίντεο εσύ. Να πούμε κάτι. Τα βλέπω μέσα στις εφαρμογές που έχω. Δεν θα φλώ το YouTube έτσι γιατί βαριέμαι. Δεν θα είμαι τέτοια. Πόσο κάνει, δεν έχω πάρει τέτοια. Νερά έχω. Γιατί τόσο ακριβά ρε μαλάκα. Άρβησα. Έδειξε στο κοινό. Γιατί τόσο ακριβά. Για αυτές τις λέξεις που λέω μην τις πείτε πουθενά. Είναι κακές εκφράσεις. Δεν τα λέτε πουθενά. Δηλαδή ούτε για πλάκα ούτε για αστείο. Για τα πείτε μπορεί να χάσετε και την παρέα σας. Καταλάβετε. Αχ, τι ωραία μαθήματα ζωής. Για μας ξαναφορτώνει. Έχω εκνευριστεί γιατί μου έχει κάνει 5 φορές. Αν μου το ξανακάνει, πάω παίξω άλλο παιχνίδι.
Θα είναι μισό σούπερ μάρκετ, θα κάνω μισό σούπερ μάρκετ, δηλαδή 5 λεπτά σούπερ μάρκετ, να πω μη πω τώρα. Άλλα 5 ό,τι να είναι. Ναι, 20 λεπτά έκανα. 5 λεπτά σίγουρα. Άλλα 5 ό,τι να είναι. Ένα παιχνίδι που θα αποφασίσω εγώ. Τι ποδοσφαίρες, τι ποδοσφαίρες. Επειδή τώρα. Ναι, γιατί τώρα, γιατί. Να, ακύρωσε την παραγγελία που είχα κάνει για τα νερά. Ότι την ακύρωσε. Όχι, δεν θα έρθω τα νερά σου, μη σε βρίσω. Τα λεφτά τα έχεις. Δεν θα έρθω το νερό σου. Γιατί ποτέ θα το βρεις. Το υπόσχομαι, μου έχω ξαναδείξει γιατί δεν πάω να πω κάτι άλλο ρε. 5 λεπτά έχω χάσει όσο κάνω την βλαχία. Θα με βρίζετε στα σχόλια. Ναι ρε, εσύ γιατί κάτσε να παίξω Minecraft τώρα, δεν είναι δηλαδή. Παίρνει νόημα ρε φίλα, αφού βλέπεις δεν παίζεις. Μην τόλμης και να πατήσεις με tap to play. Εγώ σκλήσω απλώς τον εαυτό μου. Τώρα με πληρώσει ο τείχος τώρα. Μάγκα μου πήγε. Το πήρα παιδί. μου ξαναρρίπτει. Βλέπει τα κλειφές τιμές, μισοπαμάνους. 6 ευρώ. Τι είπα. Όχι, είναι παράθυρες τιμές. 6 ευρώ το νερό. Φυσικά τα έπαθε. 6 ευρώ το νερό. Φυσικά θα το έκανα το 18 το βίντεο. Ελπίζω να τους κόψω το edit. Τις σκηνές που μιλάω άσχημα. Αλεύρι. Γιατί το παιχνίδι είναι μεγάλο. Κυριολεκτικό. Ελπίζω να καταφέρω τρόπο να βρω να τους κόψω γιατί κρίμα είναι. Μην πείτε αυτές τις εκφράσεις. Όπως λέγεις. Δύο νερά πήρα. Δύο νερά είναι και έχει δέκα. Διαφήμιση! Κρατιάμαι νομίζω. Φυσικά όχι. Άμα σε κάνει τώρα ξανά το ίδιο μου το έχει κάνει 5 φορές, θα πάω σε άλλο παιχνίδι. Δεν έχεις γελάσει. Το έχει κάνει 15 φορές, κανόνισε. Μισό πόσοι. Εντάξει, δεν μπορώ να το διώξω. Σε 5 λεπτά δεν μπορεί να το ξεκινάει και ξεκινάει το δεύτερο. Τα δύο είναι Μια μέρα φυσικά. θα παίξω κόσμο, μετά θα παίξω κάτι άλλο. Για να το γιατί να μην μου ξαναστείλει αυτό το μήνυμα. Είναι πολύ δύο διαφορετικά. Αν όσο κάνω μικρά βίντεο, γι' αυτό κάνω μικρά βίντεο για να μην το δείχνει. Βαριέμαι να κάνω αριθμούς. Πάω να παίξω κάτι άλλο. Όχι, δεν ξέρω, 5 φορές για θυμίστε. Πάω στο ίδιο και το βίντεο. Μέση. Εντάξει, sorry. Αλλά μην μέση. Δεν θέλω να πεις πίσω. Μισό. Δεν φοβάμαι να μπω μέσα. Βασικά ήταν έτσι, έχω κάνει κάθε μέρα βίντεο. Off Wi-Fi φυσικά. Ναι, μισό ακόμα και το Wi-Fi. Wi-Fi να το ακούς παρακαλώ κάτω. Ναι, έτσι ήταν εδώ. Γιατί δεν το βγάλω. Εσύ δεν πω πολλά. Είπα πολλές μάρκες παίρνει ένα άλλο μία. Δεν πάει καλό μπαντινό. Να ξέρεις, το πρώτο σχόλιο που θα το κάνω moderator στο κανάλι μου. Θα πάρω κάνω ένα φίλο μου moderator. Μισό κάτι. Γένω. Παιδιά. Θα πάω να παίξω αυτό. Έχω κι άλλα παιχνίδια. Έχω κι άλλα. Θα παίξω το PAX Opener by 2024 Summer Game. Όποιος θέλει θα σας δείξω τι ομάδα έχω καταφέρει να κάνω. Με πολύ ζώτος. Έχω γράψει την έχω λάβει. τίτλο, δεν ξέρω το βλέπετε το όνομα. Στην πραγματικότητα είναι λίγα. Δεν λέω τι ομάδα έχω. Έχω πάρει το Ρονάλντο, το Μέση για επιθετικούς γιατί είναι πολύ καλοί παίχτες. Εσύ πήρες δυστυχώς, δεν πάω 50 παρατηρήσετε, γιατί δεν έκασα... Μέση και Ρονάλντο έχω όλα... Μέση και Ρονάλντο δεν με έχω αριστεί, βασικά έχω και ενδιαφέρει μέσα, αλλά... Δεν το πουλούσανε. Δεν το πουλούσανε το κανένα 100 εκατομμύρια, γι' αυτό εγώ 100 εκατομμύρια για το... Γιατί έχω αρθώ και στο 50 κάνω μόνο λόγους. Αλλά... Κάρκη το... Λίγο να το κόφτω. Είμαι κατάλληλος για να το ελέγξω το παιχνίδι. Είμαι φούλο κατάλληλος. Βαριέμαι, βαριέμαι. Εντάξει, παίζουμε παιχνίδια ακόμη. Βαριέμαι. Δεν το κόψω από τώρα.
Αυτά τα παιδιά είναι σχεδόν. Θα κοιμηθώ λίγο. Είναι βαρετό. Μέσα στο Σαχουάρ Τι έκανε? 20 εκατομμύρια. Μα και δεν ξέρω γιατί το έκοψα. Κατέρα μου μου είχε άλλους και Έχει καλούς. πάμε κάτι που στη χάλη δεν είναι καλό γιατί θα το είχα κάτι. Sorry, σου στεναχωρέθηκα με τον πόνο. Εντετρίες, τι είναι αυτός ο Ουκάνος. Παιδιά, όχι, πείτε μου πώς παίρνεις σκύλους. Το έκανα. Βαριέμαι τον εαυτό μου. Δεν έχω παίξει ποτέ μου. Πώς είναι φάνθος. Μας πέφτει λοιπόν. Όταν πάει και 12, δηλαδή σε 2 λεπτά περίπου θα κλείσουμε το βίντεο. Ναι, αυτή την ταινία μου είχε 5 καλές. Ανοίξεις αυτό. Μην νομίζεις, έχει 3 μαζί. Το έχω. 2 εκατομμύρια, γιατί ψωλή. Δεν σας λέω να πάρετε το γιατί λέει. Δεν το συμφέρω γενικά. Έλα, αυτή την κάπα. Για εσάς θα το ξέρω το έχω. Δεν βγάζει λεφτά. Επιθετικός, έχουμε το Ρονάλντο εκεί μέσα στο ζευγάρι. Είμαστε 11 οπότε. Επίσης θέλω να μου πείτε ποιος είναι ο μεγαλύτερος ποδοσφαιριστής. 2 εκατομμύρια έφτασα. Γιατί μου δώσετε τύχη. Εντάξει παιδιά μου λίγο επαπέ φαν. Ρονάλντο ήμουν για 5 λεπτά περίπου φαν του. Δηλαδή γιατί είχα ακούσει κάτι. Το Εμπαπέ. Παιδιά το Ρονάλντο φαν για 5 λεπτά. Και όχι δεν υπερφέσει γιατί δεν καταλαβαίνω τι διαφορά. Σε πάω το Ρονάλντο τώρα και τελειώνω. 3 εκατομμύρια, έλα. Πέφτει ξανά. Έχουμε πάρει το δείξουμε και εδώ κάπου και τσάμπα. Δεν τα έξω ποτέ. Δεν θα κάτσω για το βίντεο, το υπόσχομαι. Το υπόσχομαι στην κυριολεξία, δεν θα κάτσω στο βίντεο, το είχα ξεχάσει. Γιατί το τι είδες. Γιατί δεν με δέσουν οι μάλλες. Κοίτα, έχω καλύψει στο βίντεο και εδώ. Αλλά δεν θα το κάνω. Έτσι μόνο Silver θα έχει το υπόσχομαι. Τα κελάκι τα παίρνεις από το Λουάσο ενδιαφέρον να παίξουμε. Χωλιάσμα. Πώς παίρνουμε σκυλπό, πείτε μου. Θα κάνω καλύτερο παίχτη. Δεν θα κάνω. Θα το κάνω για τέλος. Μισό λεπτό, μαγκές, κόβω το μισό σταματάω το βίντεο και το... Online, πας online, πας στο τουρνουά και πάμε. Μισό. Κλείνω το βίντεο, μαγκές.